Το ζόρι, ναι. Αυτό λέμε, δεν καταλάβες, δεν γίνει και ο λόγος. Συνεχίζω εγώ. Bravo, Mike! Κόψε ρε!
Παυλή στην πλάτη σου! Παυλή στην πλάτη σου, ρε! Καταρχήν να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μου για την νίκη. Είχαμε μιλήσει πριν το παιχνίδι και γενικά μετά από αυτά που είχαν γίνει την Κυριακή. Ερχόμαστε, αν δεν κάνω λάθος, από πέμπτο παιχνίδι αίτητη. Το μόνο κακό ότι έχουμε πάρα πολλές ισοπαλίες. Προσπαθήσαμε, δηλαδή αυτές τις ισοπαλίες που θεωρώ ότι πραγματικά έχουμε αδικήσει και εμείς τον εαυτό μας. Μπορούσαμε να είχαμε το 5-5 τώρα και να μιλούσαμε αλλιώς για την παραμονή, να είχαμε σχεδόν εξασφαλίσει την παραμονή μας. Τι να πω για αυτά τα παιδιά. Σε ένα παιχνίδι που πραγματικά προσπαθήσαμε και το προσεγγίσαμε πάρα πολύ καλά από την αρχή. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλο πάθος. Καταφέραμε και προηγηθήκαμε από δύο φοβερές πάλι ενέργειες των μικρών μας. Καταφέραμε και κάναμε το 2-0 πάρα πολύ γρήγορα. Θεωρώ ότι, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω, που είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ίσως να μην ήταν στη μέρα της, ο ΔΑΟΧ. Θεωρώ ότι δεν κινδυνεύσαμε σχεδόν ποτέ, δεν θυμάμαι δηλαδή καμία κλασική ευκαιρία του ΔΑΟΧ. Εμείς νομίζω ότι μπορούσαμε να είχαμε καθαρίσει από το πρώτο ημίχρονο, να ήταν το σκορ 3 και 4-0. Και γενικά μπορούσε να είχε πάρει διαστάσεις αν ήμασταν λίγο πιο εύστοχοι και λίγο πιο σοβαροί στο τέλος. Όπως είπα και πάλι πολλά συγχαρητήρια, θέλω να αφιερώσω τη νίκη μου στο Λευτέρη το Ψαρουδάκη. Ένα παιδί που πραγματικά περισσεύει το πάθος και αγάπη σε αυτό που κάνει. Ένα παιδί που ήρθε από ένα σοβαρό τραυματισμό την Κυριακή, κατάφερε και έπαιξε και έβγαλε όλο το 90 λεπτό. Θέλω και εγώ και τα παιδιά να τον ευχαριστήσουμε γι' αυτό. Εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να συνεχίσουμε. Μένουν άλλα 4 παιχνίδια. Νομίζω ότι τώρα πια έχουμε πάλι ελπίδες. Είναι δύσκολο, αλλά έχουμε πολλές ελπίδες τώρα πια μετά από αυτή τη νίκη. Εμείς το μόνο που θα κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να παλεύουμε. Όπως είπα, ερχόμαστε από 5ο σερί παιχνίδι που δεν έχουμε χάσει. Έχουμε 3 ισοπαλίες και 2 νίκες. Θέλω να ευχηθώ στην ομάδα του ΔΑΟ και στον προπονητή του στα καλύτερα. Τους εύχομαι πάνω απ' όλα, επειδή από αυτό που είδα την Κυριακή με τα 2 παιδιά που χτυπήσανε, πάνω απ' όλα δεν είναι ούτε το θέμα παραμονής, ούτε όλα τα άλλα, πάνω απ' όλα είναι η υγεία. Και από εκεί και πέρα, όπως είπα, ότι αυτή η ομάδα
και αν θα πεθάνει ποδοσφαιρικά θα πεθάνει δύσκολα. Είναι μια δυσκολοκατάβλητη ομάδα που δεν μπορεί να την νικήσει εύκολα. Απλά το κακό είναι ότι ξυπνήσαμε λίγο αργά. Καταρχήν, ίσως το πιο κομβικό παιχνίδι όλης της χρονιάς. Καταφέραμε και το κερδίσαμε. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί, πιστεύω, κατά όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Έχουμε ξεκινήσει ένα σερί τώρα 4-5 αγωνιστικών που νομίζω ότι η ομάδα είναι αίτητη, αλλά και πάλι δεν είμαστε ευχαριστημένοι γιατί ήταν κάποια παιχνίδια τα οποία από καθαρή ατυχία νομίζω τα χάσαμε. Αξίζαμε πολλά παραπάνω, όπως το παιχνίδι με την Αγία Μαρίνα και κάποια άλλα. Από εκεί και πέρα σήμερα μείναμε ζωντανοί όσο αφορά το θέμα της κατηγορίας. Θέλω να ευχηθώ στην ομάδα του ΔΑΟΧ καλή συνέχεια σε ό,τι κάνει. Από εκεί και πέρα, εγώ προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συμπαίκτες μου για αυτή την προσπάθεια που κάνουμε σήμερα. Τους αγαπώ όλους. Θέλω να τους αφιερώσουμε αυτή τη νίκη, Συν της άλλης ότι θέλω να αφιερώσω αυτή την νίκη προσωπικά στον coach μας, που πραγματικά αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος από την αρχή της σεζόν μέχρι τώρα, δεν ξέρω πραγματικά πού θα βρισκόμασταν. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εκτός από προπονητής είναι ψυχολόγος, κάνει τα πάντα πραγματικά. Του αφιερώνουμε την νίκη και αυτή. Από εκεί πέρα εμείς θα συνεχίσουμε. Έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι τώρα την Κυριακή με τη Δόξα. Πάμε να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να αισιοδοξούμε για το μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Παίξαμε ένα ντέρμπι παραμονής με το ΔΑΟΧ και οι δύο ομάδες θέλαμε τους βαθμούς για να ξεφύγουμε από την επικίνδυνη ζώνη. Θεωρώ ότι η προσπάθεια που κάναμε σήμερα ήταν εξαιρετική. Το σκορ πιστεύω ότι είναι πλασματικό. Πραγματικά χάσαμε μεγάλες ευκαιρίες για γκολ. Ίσως να ήταν και παραπάνω. Είχαμε μιλήσει από την αρχή, όλοι είχαμε καταλάβει τη σημασία του παιχνιδιού και νομίζω ότι δικαιώσαμε τόσο τους εαυτούς μας όσο τον προπονητή μας και τη διοίκηση. Θα δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου. Τη νίκη αυτή την αφιερώνουμε στα δύο παιδιά που τραυματιστήκαν στον προηγούμενο αγώνα, τους δύο ηγέτες μας, τον Ψαρδάκη, τον Λευτέρη και τον Αργυρίου, τον Σπύρο, και να έχουν την υγεία τους τα παιδιά. Και φυσικά να δώσω συγχαρητήρια στην αντίπαλη ομάδα και τους εύχομαι καλή συνέχεια και να επιτευχθούν οι στόχοι τους.